Τρίψαλα έκαναν άγνωστοι δράστες στην τζαμαρία της εισόδου του Ρινοδικίου Ηρακλείου με το περιστατικό να προκαλεί αναστάτωση και ανησυχία στις τάξεις των δικαστικών υπαλλήλων, οι οποίοι αντίκρισαν το δυσάρεστο αυτό θέαμα νωρίς το πρωί. Το πρωί που ήρθα να ανοίξω 7 παρα 5 ήταν, βρήκα την πόρτα χτυπημένη σε 4 σημεία με τα τζάμια πεσμένα στον εσωτερικό χώρο του κτηρίου. Προφανώς ήταν μια ενέργεια που ήθελε προσπάθεια για να γίνει. Δεν πέρασε κάποιος και πέταξε μια πέτρα απλά, γιατί είναι ένα χοντρό τζάμι. Είδαμε το τζάμι του Ειρηνοδικίου, της πόρτας του Ειρηνοδικίου να είναι σπασμένο, μαζί με τους συναδέλφους του Ειρηνοδικίου. Δεν ξέρουμε αν αυτή η ενέργεια ήταν μια έκνομη ενέργεια, σκόπιμη, ή ήταν μια τυχαία ενέργεια από έναν περαστικό. Αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να τονίσουμε είναι ότι το κτίριο, το μισθωμένο κτίριο του Ειρηνοδικίου, ελείψει δικαστικού μεγάρου που θα στεγάζει όλες τις υπηρεσίες, είναι εκτεθειμένο. Πέρα από τη ζημιά στην τζαμαρία της εισόδου, δεν διαπιστώθηκαν άλλες ζημιές εντός του κτηρίου και στο ισόγειο, όπου φυλάσσονται αρχεία, έγγραφα και διαθήκες. Δεν έχουμε μόνιμη φύλαξη και το κτίριο τώρα θα είναι ανοιχτό όλο το Σαββατοκύριακο. Μέσα προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, φυλάσσονται έγγραφα, φυλάσσονται διαθήκες, φυλάσσονται πολλά δημόσια έγγραφα τα οποία θα είναι εκτεθειμένα. Δημιουργεί μάλλον τον προβληματισμό σε σχέση με άλλα ζητήματα που έχουν γίνει, παρόμοιες ενέργειες που έχουν γίνει στο παρελθόν. Πρόσφατα είχαμε στο δικαστικό μέγαρο Θεσσαλονίκη την αποστολή ενός δέματος με εκρηκτικό μηχανισμό, που εξουδετερώθηκε ευτυχώς πριν γίνει οτιδήποτε. Σε άλλες υπηρεσίες έχουν γίνει προσπάθειες δολιοφθοράς. Δεν ξέρουμε εμείς την προέλευση αυτής της ενέργειας. Θέτουμε όμως το ζήτημα της ασφάλειας των δικαστικών κτηρίων και των συνθήκων εργασίας. Δικαστικοί υπάλληλοι νιώθουν ανασφάλεια στον επίμαχο χώρο, ο οποίος, όπως υποστηρίζουν, δεν πληρεί τις προδιαγραφές ασφαλείας, ενώ στην περίπτωση που αυτό συνέβαινε εν ώρα εργασίας σε άλλους χώρους του ισογείου, τότε θα κινδύνευαν εργαζόμενοι και πολίτες από το σπάσιμο των τζαμιών. Σαν όπως είχαν σπάσει αυτή την πόρτα, θα μπορούσαν να είχαν σπάσει την τζαμαρία πίσω από την οποία δουλεύουν οι συναδελφοί μας και θα μπορούσαν να υπάρχουν και τραυματισμοί. Ευτυχώς αυτό έγινε κάποια στιγμή που ήταν κλειστό το κτίριο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να καταλάβουμε ότι χρειάζεται φύλαξη. Στο ισόγειο του κτιρίου που βλέπετε ότι είναι όλη η πρόσωψή του τζαμαρία, υπάρχουν υπάλληλοι, υπάρχει κοινό που συναλλάσσεται καθημερινά πάρα πολλοί κόσμος, γιατί είναι ένα τμήμα με πολλή κίνηση, το τμήμα των διαθηκών, το γραφείο των διαθηκών. Το ίδιο το κτίριο δεν πληρεί στοιχειώδεις προδιαγραφές. Εμείς θέλουμε να υπάρχει ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Τα κτίρια να πληρούν τις προδιαγραφές ασφαλείας που ορίζουν οι νόμοι. Το ανησυχητικό αυτό γεγονός επαναφέρει στο προσκήνιο την ανάγκη φύλαξης του κτηρίου, αίτημα το οποίο είχε απορριφθεί τα προηγούμενα χρόνια από το αρμόδιο Υπουργείο.